Hey, γεια σας, είμαστε Master LSD και είμαι εδώ στο Wizard, το οποίο είναι ένα παιχνίδι με μάγους και εγώ το έχω φτάσει στο τελικό level, το οποίο είναι το 95, σχολή φωτιάς, να δείτε, 95 level, πυρομάντης, και παρόλο που είμαι στο τελικό level, θα φτιάξω έναν καινούριο παίχτη με όποια σχολή θέλω εγώ, να μου πείτε εσείς, και θα σας δείξω πώς παίζεται αυτό το παιχνίδι, τουλάχιστον όχι μέχρι να φτάσω στο 95 level, αλλά πιο λίγο. Μπορεί να το συνεχίζω, όχι συνεχόμενα, απλώς να κάνω λίγο βιντεάκια Minecraft, με τα Wizard, ξέρετε, και τέτοια. Αν σας αρέσει το Wizard, πηγαίνετε και κατεβάστε το, και επίσης αν σας αρέσει το βίντεο κάντε like. Πάω να φτιάξω ένα καινούριο παίκτη. Και να σου πω ότι έχει πολλές περιοχές για να εξερευνήσεις το Wizard. Τον έχω στον εδώ. Τον έχω 16 level. Πάλι θα φτιάξω ένα καινούριο, τον οποίο θα παίζει με αυτόν. Και εδώ σας λέει κάποιες ερωτήσεις για να δούμε τι σχολή θα γίνεται. Όταν κερδίσεις θέλεις να αποκτάς ένα τρόπο για την ομάδα σου, ένα μετάλλιο για τον εαυτό σου, ένα τρόπο για την ομάδα σου. Ποιο είναι το πιο καταστροφικό γεγονός? Εγώ θα διαλέξω έκρηξη ηφαιστείου. Ποια περιγραφή σου ταιριάζει καλύτερα? Είναι αθλητικός τύπος, είμαι καλός ακροατή. Θα διαλέξω πρώτον και είναι αλήθεια, γιατί πάω ποδόσφαιρο και τέτοια. Ποια είναι η αγαπημένη σου εποχή? Καλοκαίρι, που δεν έχω και σχολείο. Τι είναι πιο σημαντικό για σένα? Να μετριάσει με άλλους, να συνεργάζεσαι με άλλους. Αυτό. Ποιο είναι το αγαπημένο σου ζώο? Λοιπόν, αυτό εδώ παίζει πάρα πολύ σημασία. Και δεν θα διαλέξω δράκος, γιατί το είχα κάνει την προηγούμενη φορά και μου είχε βγάλει πυρομάντης. Οπότε θα διαλέξω καβούρι. Ένα στοιχείο. Ποιο είναι το αγαπημένο σου πολύτιμο πετράδι? Ρουμπίν. Πάλι. Προσπάθησε ξανά. Ή μπορείς να παραλείψεις όλα αυτά και να διαλέξεις από εδώ. Το οποίο τώρα θα διαλέξω ένα ισορροπία, ένα θανάτου. Και οκ. Τώρα φτιάχνεις εδώ το παίκτη σου. Αγόρι. Επόμενο. Μαλλιά θα τα κάνω έτσι. Όχι. Θα βρω μάλλον. Να το έτσι. Όχι. Να το. Χρώμα μαλλιά θα το κάνω μαύρο, επειδή είμαι και σχολή θανάτου. Πρόσωπο. Αυτό. Τέρμα. Το κάνω λίγο αυτό. Ωραία. Επόμενο. Καπέλο. Τι χρώμα μάλλον θέλω να είναι? Ναι. Μαύρο θα το κάνω. Ξέρετε γιατί. Γιατί είναι και θανάτου. Τώρα να το βρω. Ναι. Και είναι ένα παιχνίδι που παίρνει πολλά παιδιά. Το κάνω μπλε, είναι αυτό ή μόστα, δεν το ξέρω. Μπλε πάλι. Και τώρα είναι τα παπούτσια. Αυτό το παιχνίδι μου αρέσει ιδιαίτερα, επειδή παίρνεις και διάφορες επιθέσεις, αλλά ώσπου να κάνω τις δοκιμασίες, ελπίζω να το ξέρετε. Δεν ξέρω. Θα δούμε. Επόμενο. Και εδώ διαλέγεις ένα όνομα για το παίκτη σου, το οποίο εγώ θα βάλω Βαλέριος. Εδώ πέρα δεν θα βάλω ούτε επίθετο ούτε τίποτα. Και να βρω τώρα που λέει κανένα. Να το. Και εδώ το ίδιο. Θα μου λένε μόνο Βαλέριο. Είναι ωραίο όνομα. Να το. Έγινε. Και να ο παίκτης μου. Και μόλις αρχίζει το Wizard. Θα παραλείψω την παράληψη οδηγού, όπως λέγεται. Γιατί ξέρω πως παίζεται και όλα αυτά.
και δεν σας δείξω τώρα γιατί βαριέμαι. Μίλαμε στρατιώτη Στέιλσον. Για 30 εμπειρία μόνο, μετράμε παίρνω μόνο 100.000 ή 140.000 το 95. Αλλά τώρα δεν με νοιάζει. Πάω. Πολύ να σας δείξω καμιά έτσι με τον άλλο το παίκτη 95 μπορεί να μπω σε καμιά μάχη ώστε να σας δείξω για τις επιθέσεις της φωτιάς και όλα αυτά. Αυτό μπορεί να γίνει στο επόμενο επεισόδιο. Και πρέπει να μιλήσουμε αυτόν εδώ. Εντάξει, μόλις γύρισα από ένα ταξίδι που είχα πάει στον Άχπλο χθες και είμαι λίγο γιώμα. Και εδώ... ναι. Σε αυτήν εδώ που να μιλήσω. Και εδώ να σας πω ότι είναι τα PvP. Να σας πω εδώ ότι είναι τα PvP, τα οποία μπαίνει σε κάπου τέλος και σε βάζει να παλεύεις με άλλους παίκτες. Έχω νικήσει κιόλας κάποιους. Και τώρα πρέπει να νικήσω τις χαμένες ψυχές σε δρόμους του μονόκερου. 0 από 3. Και οι πρώτες επιθέσεις δηλαδή είναι και πιο χάλια, γιατί είναι μόνο η πεταλουδίτσα. Τουλάχιστον νερά είδα η κακιά, αλλά μόνο στο θανάτου είναι αυτή η επίθεση. Σε όλο άλλο, δηλαδή τις φωτιές βάζει αλλού, άλλο. Και να είναι φαντασμό. Και υπάρχουν κάποιες περιοχές που απλώς εδώ μπαίνουν και άλλοι παίχτες, δηλαδή και άλλοι κακοί που είναι 2 vs 1. Φυσικά μπορούν να μπουν και άλλοι φίλοι σου στη μάχη. Και καμιά φορά σου τυχαίνει και τζίφας, που σημαίνει ότι αυτή η επίθεση δεν σου πέτυχε. Αλλά άμα μεγαλώσει το level σου, τότε δεν σου γίνεται και τόσο συχνά. Τέλος πάντων. Αυτό που μου αρέσει ιδιαίτερα στο Wizard είναι πως και να το κάνουμε, μου αρέσει η μαγεία. Και αυτό είναι αυτό και είναι η ουσία στο Wizard, και αυτό μου αρέσει. Και από ό,τι βλέπετε, θα σας το πω μετά αυτό, μόλις τελειώσει τη μάχη. Αν και ο θανάτου έχει πολλές επιθέσεις, αυτή εδώ είναι πιο άχρηστη, έτσι. Η τελευταία επίθεση είναι ένας δεινόσαυρος με μαύρος, έτσι, που βγαίνει μέσα από έναν τάφο. Και αυτό το κόκκινο τώρα που πήρα είναι η ζωή, το οποίο σου γεμίζει εδώ πέρα τη ζωή, αυτό που λέει 474, για να πας να πολεμήσεις. Για να δούμε. Εντάξει, εδώ δεν υπάρχει περίπτωση να χάσεις με αυτές εδώ, γιατί έχουν μόνο 55 ζωή, οπότε ό,τι και να τις κάνεις, εκτός από ένα χτύπημα του ραδιού, που πετυχαίνει πάντα αυτό, δεν τη χαλάει τόσο πολύ, αλλά εντάξει, και πάλι δεν μπορούν να σου κάνουν τίποτα. Πάλι έχασαν. Τώρα πρέπει να πάω να μιλήσω. Στο επόμενο επεισόδιο θα σας δείξω μια μάχη με τον 95 level και μετά συνεχίσω με αυτόν. Και να πω ότι στο 95 level με έχει βοηθήσει και ο αδερφός μου, με τον ΕΠΑΟ, και άλλοι φίλοι μου. Γιατί φυσικά μπορεί να έχεις φίλους, ακόμα και τώρα δεν υπάρχει κανένας μέσα. Πάω να μιλήσω. Τώρα λέει μίλα ξανά. Κάνει μια αποστολή. Νίκης. Και σε 60 level έχει ένα μέρος που λέγεται υδραγωγείο, το οποίο από εκεί κερδίζει διάφορα ρούχα που σου δίνουν περισσότερη ζωή, περισσότερη προστασία, κάτι τέτοιο. Και απλώς τώρα δεν έχω τίποτα, γιατί δεν είμαι καν 60 level, είμαι... πώς είμαι? 2. Και επίσης να πω ότι μπορείς ακόμα
να κάνει σειραφή, δηλαδή κάτι ρούχα που είναι στο 60 level, που μπήκα πάλι, ναι, δεν κάτι ρούχα που είναι στο 60 level, που τα παίρνεις, μπορείς να κάνει σειραφή και να τα ενώσεις με κάτι άλλα που είναι πιο ωραία, αλλά πιο άχρηστα από το υδραγωγείο, και κάνει σειραφή τα ρούχα του υδραγωγείου με αυτά που είναι πιο ωραία, και παίρνει αυτά τα ρούχα που είναι πιο ωραία τη δύναμη του υδραγωγείου, δηλαδή παίρνει τη δύναμη από τα ρούχα του υδραγωγείου. Δεν ξέρω αν το καταλάβετε. Ναι. Και επίσης ακόμα δεν έχω πάρει μια επίδεση, αλλά 235 ζωή. Και όπως βλέπετε εδώ πέρα έχει και μάνα αυτό το μπλε δίπλα από τη ζωή, το οποίο είναι να κάνεις μια επίθεση, δηλαδή αυτή η επίθεση πιάνει 2 μάνα, πείτε έτσι. Και δεν σας έχω εξηγήσει το πιο βασικό, το οποίο είναι, περιμένετε λίγο, εδώ, αυτά τα άσπρα που βγαίνουν κάτω από το παίκτη, εδώ. Αυτά εκεί είναι οι βόλοι, οι οποίοι εδώ πέρα βλέπετε η κάρτα, η νεράιδα, χρειάζεται ένα βόλο. Το λέει πάνω. Και επίσης, άμα πάρεις άλλες επιθέσεις, χρειάζεται τουλάχιστον 8 με 7 βόλους ή καλύτερες τουλάχιστον. Αυτή που έχω πάρει εγώ, η καλύτερη είναι 10 βόλοι, που είναι σαν δίνο, σαν σκεφτώ και ένα πουλί έτσι και πετάει τη φωτιά. Είναι ωραία επίθεση. Πάντως να θυμάστε το παιχνίδι, γιατί μπορεί και να σας αρέσει, ποτέ δεν ξέρετε. Αυτή εδώ είναι η πρώτη επίθεση της φωτιάς που μου έκανε τώρα και μου χαλάει 90 ζωή. Και τώρα αυτή εδώ είναι η επίθεση του ραβδιού που θα κάνω, που δεν τυχαίνει τζίφος ποτέ, δεν το έχει τύχει ποτέ κανείς. Και αυτό το κόκκινο η ζωή, το βλέπετε, αυτό το παίρνεις και κοιτάξτε τώρα τη ζωή μου, 398. Και άλλο. Ναι, και αυτό είναι το παιχνίδι, και ίσως να τα πούμε στο επόμενο βίντεο, μόλις τελειώσει και αυτή τη μάχη. Πού πήγε? Για να δείτε πώς θα ανέβω πάλι level, νομίζω τουλάχιστον. Και λέγεται Wizard 101 επειδή μάλλον πάει μέχρι τα 101 level, δεν πάει περισσότερο. Λοιπόν, βρήκα. Τώρα τι πήρα, σκελετό? Ωραία, την νεράκι πήρα. Για να παλέψω. Και αυτή είχε 115 ζωή. Γιατί είχε 115 ζωή αυτή? Λοιπόν, μου έπαιρνε να σκοτώσω νεράιδες, το γύρο. Ορίστε, πάλι πήρα στην νεράιδα. Και υπάρχουν και διάφορα boss τα οποία έχουν περισσότερη ζωή από τα κανονικά, από τα κανονικά εχθρικά πλάσματα όπως λέγονται, και πρέπει να τα νικήσεις ώστε να παίρνεις διάφορες κάρτες και τέτοια, που σου δίνει διάφορες αποστολές κάθε ένας τύπος τέλος πάντων που πας. Πάρτο, νίκησα. Και τώρα μάλλον και ουσιαστικά η δεύτερη κάρτα που θα πάρεις θα είναι μια νεράιδα που σου δίνει 400 ζωή. Και πάντως παιδιά, να θυμάστε αυτό το βίντεο, για να θυμάστε το Wizard, δεν ξεχνιέται ποτέ. Είναι ένα από τα καλύτερα παιχνίδια, σας το είχα πει και πριν αυτό. Αν θέλετε να το κατεβάσετε, γράψτε στο Google Wizard 101 και νομίζω πως θα σας το βγάλει τότε. Και επίσης, όπου να είναι, θα πάω να ανέβω και level. Πάντως, άμα θέλετε να κάνετε ερωτήσεις στα σχόλια, γράψτε. Ανέβηκα, ναι, ανέβηκα. Εδώ. Τώρα είναι που θα πάρω την κάρτα. Αν και όπου να είναι, αν και τώρα κλείνω το βίντεο. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο, γεια σας.